Καταπολέμηση της διαφθοράς. Επόμενη μεγάλη πληγή για τη χώρα μας. 71η στον κόσμο, μετά από μετρήσεις διεθνών οίκων. Κατάντια αυτή τη στιγμή για την πατρίδα μας. Μία ακόμα πολύ μεγάλη πληγή. Μία ακόμα πολύ μεγάλη πληγή για την κοινωνία. Τι μπορούμε να κάνουμε σε αυτό? Η Ένωση Ελλήνων Πολιτών θα δημιουργήσει επιτροπές πολιτών σε κάθε νομό, οι οποίες θα λαμβάνουν αναφορές από τους πολίτες σε συγκεκριμένες καταγγελίες. Το συγκεκριμένο σύστημα φυσικά εντάσσεται και αυτό στο πιλωτικό πρόγραμμα στο νομό Ξάνθης. Εδώ οι πολίτες μπορούν να έρχονται να κάνουν καταγγελία, ανώνυμα ή επώνυμα. Στη συνέχεια η Ένωση Πολιτών ελέγχει τις συγκεκριμένες καταγγελίες και προχωράει στην καταγγελία αυτών στις αρμόδιες υπηρεσίες, πλέον ως φορέας, έτσι, γιατί αυτό αλλάζει τα πράγματα. Στην δικαστική, αν χρειάζεται διερεύνηση των περιπτώσεων, και στην καταπολέμηση περιπτώσεων οι οποίες θα καταγγέλλονται από την ίδια την Ένωση Ελλήνων Πολιτών. Αυτό μέχρι σήμερα δεν υπάρχει. Και είναι πολύ δύσκολο σήμερα για οποιοδήποτε πολίτη να τα βάλει με αυτό το σύστημα, έτσι όπως έχει διονγκωθεί. Αυτό λοιπόν που θέλουμε να κάνουμε είναι να δώσουμε ένα μέσο στους πολίτες, προκειμένου να καταπολεμήσουμε όλοι μαζί τη διαφθορά. Ως μπροστάρι όμως την Ένωση Ελλήνων Πολιτών. Δεν χρειάζεται να βγαίνουν ονόματα των πολιτών από τη στιγμή που δεν θέλουν να βγουν. Σε περίπτωση όμως που χρειάζεται κάποιοι και θέλουν να καταγγείλουν ακόμα και επώνυμα, και αυτό θα γίνεται, όμως πάντοτε με την Ένωση Ελλήνων Πολιτών. Ως μπροστάρι, ως σύστημα το οποίο πλέον έρχεται να σπάσει το κατεστημένο αυτό στη χώρα μας. Γιατί πραγματικά η διαφθορά στη χώρα μας είναι ένα κατεστημένο το οποίο έχει συμβάλει ώστε να δημιουργηθεί αυτή η πτώση, αν θέλετε, συνολικά της χώρας μας σε όλους τους τομείς. Γιατί αν πραγματικά η διαφθορά ήταν σε πολύ μικρά επίπεδα, δεν θα συνέβαιναν αυτά που έχουν συμβεί στη χώρα μας. Θα μπορούσα να σας φέρω πάρα πολλά παραδείγματα για το πώς, ας πούμε, αλώθηκαν τα ταμεία, για το πώς λειτουργήσαν τράπεζες, για το πώς λειτουργεί το ίδιο το δημόσιο σύστημα, για το πώς λειτουργεί ο κάθε φορέας. Παράπονα ανθρώπων οι οποίοι βγαίνουν απεγνωσμένοι και δεν έχουν να κάνουν και να πούν τι, σε ποιον απευθυνθούν, στους πολιτικούς, για να κάνουν τι οι πολιτικοί. Αυτό που δεν κάναν μέχρι σήμερα, αυτό που μπορούμε να κάνουμε εμείς σήμερα, τώρα. Και πρέπει αυτό να γίνει από τώρα, να στηριχθούμε πλέον στη δική μας προσπάθεια, στο δικό μας θέλω για ένα καλύτερο αύριο. Όχι μόνο για τα παιδιά μας, αλλά και για εμάς τους ίδιους. Περισσότερα θα δείτε παρακάτω στην ιστοσελίδα.